Γεια σου, Πόπι. Γεια σας και εσάς. Τι κάνετε εκεί? Τι είναι αυτό το μεγάλο δοχείο? Καλά, δεν ξέρεις το κάτω ανακύκλωσης? Όχι. Τι είναι αυτό? Θα σου εξηγήσω εγώ. Τα παιδιά της 5ης τάξης του Δημοτικού Σκουροχωρίου ζήτησαν ένα κάρο για να ανακυκλώνει τις μπαταρίες. Και τι θέλει να πει ότι σας ανακυκλώνουν? Όταν μαζευτούμε πολλές, θα μας πάνε σε ένα εργοστάσιο για να γίνουμε και πάλι χρήσιμες. Δηλαδή δεν θα πεταχτείτε στα σκουπίδια? Όχι βέβαια, τα παιδιά γνωρίζουν τον κίνδυνο και γι' αυτό μας πετάνε εδώ μέσα. Αυτό είναι καταπληκτικό νέο. Μπορώ να έρθω κι εγώ? Βέβαια, βρες και άλλες φίλες σου και ελάτε όλοι μαζί. Τρέχω να τους φωνάξω. Ντέμπι, Φώτη, τρέξτε γρήγορα να πείτε στους φίλους σας και αυτοί στους δικούς τους ότι στο σχολείο του Σκουροχωρίου υπάρχει κάδος ανακύκλωσης. Υπέροχα, θα πάμε όλοι μας. Μπορούν να έρθουν όλες οι μπαταρίες? Κάθε είδους μπαταρία. Θα γίνουμε μια μεγάλη παρέα. Ζήτω! Τέρμα η βρώμα και τα σκουπίδια. Μια νέα ζωή ξεκινάει για μας. Θα πάμε και ταξίδι. Βέβαια, ετοιμαστείτε όλοι. Πάμε. Γεια σας! Ήρθαμε κι εμείς! Καλώς ήρθατε! Ετοιμαστείτε να γίνουμε χρήσιμες! Και τώρα τι κάνουμε? Θα κάνουμε βουτιά μία-μία στον κάδο. Θα δείτε, θα σας αρέσει. Να, ξεκινάμε εμείς πρώτοι. Πάμε παιδιά, ήρθε η ώρα.